Και καλησπέρα μάγκες, Steven εδώ και σήμερα τι σας έχω. Σας έχω ένα game με 13 kills win. Θα το απολαύσετε, ελπίζω να σας αρέσει, τέρμα. Και μην ξεχνάτε, πάτε στο item shop, support the creator, YT κάτω από Steven FN, accept και έτσι με βοηθάτε ώστε να μπορώ να ανεβάσω λίγο το budget και να έρχονται πιο ωραία βιντεάκια και live stream. Αυτά με μένα, απολαύστε το. Πάμε λίγο πρεσούλα. Push boy. Για να δούμε πως θα πάει αυτό το game. Μάγκα. Πέφτει ένας, δύο, τρε, κάτρ. Κάτρ, όχι. Έλα, βάλε γραμμινής. Μετά πολύ καιρό κάνουμε ένα κανονικό record, δηλαδή gameplay. Ελπίζω να βγει. Έλα. Bump είχαμε. Είχαμε bump. Let's go. Let's go, ladies and gentlemen. Κάπου εκεί πάμε στο γήπεδο. Εδώ τι έχουμε. Όχι, δώσουμε το kill. Allah Akbar. Μου άρεσε άλλος από πίσω μας. Όχι. Let's go. Για την εννοούσα είναι useless. Εντάξει, βέβαια δεν έχω και πού είναι αυτός που βαράγει με σνάιπερ? Νάτος. Ελπίζω δεν είναι αυτός, αλλά νομίζω αυτός είναι. Είχαμε. Έλα εδώ. Come out, wherever you are. 33. Έφυγε. Γιατί δεν με κάνει να πηδήξω ψηλά, ένας θεός ξέρει. Μαλάκα, χρυσό πάμπι για αυτός. Για κάτσε καλά λίγο, για κάτσε λίγο καλά. Να δω κάτι. Αλλά, να αυτός ήταν, πάρε για hand graphic. Θα λέγα δεν είναι αυτός, τελικά αυτός. Τέλεια. Δεν υπάρχουν άλλοι. Κάτσε καλά. Πες μου ότι δεν υπάρχουν άλλοι. Τίποτα. Ωμέγα. Δεν υπάρχουν άλλοι τώρα. Και πρέπει να τρέχω να πάω να παίξω άλλο fight. Τι έγινε ρε μάγκες, πού είσαστε όλοι? Ανάτος! Όχι ρε φίλε, και νόμιζα τι γίνεται πλέον. Τι ήταν αυτός? Καλά και εγώ δεν πάω πίσω με αυτό που έκανα εκεί πέρα στο χείλο, αλλά τέλος πάντων. Αλλά γενικά τι ήταν αυτός? Είμαι κι εγώ άσχετος από build. Γενικά θα το έσπαγα.
Ποσάρι. Ρε μαλάκα, δεν μπορώ να το πετύχω. Είναι lag. Άντε κι εσύ. Μαξί, δείτε εδώ, δεν μπορώ να πηδήξω ρε φίλε. Άντε πια. Πού είναι αυτό ζουγαράει? Ανάσε. Όχι, δεν είσαι. Πού είσαι ρε φίλε που πάρας? Α, καλά. Αλλάχ Ακμπάρ! Έλα εδώ! Εγώ τι? Ποιος με βάρεσε? Μέσα εδώ την builder, ο τύπος. Θα κάνεις έτσι! Άντε μισή ώρα. Μας τα άπλεξε. Μας τα άπλεξες η κάπα. Δεν μας τα άπλεξες. Δεν μας τα πρίζεις. Μην ανησυχείς. Πεθαίνετε μεταξύ σας. Θέλω τα kills. Ρε μπρο, θες να με παίξεις Bill Fight? Κάτω με κι εγώ που σε... Φταίω κι εγώ που σε παίζω. Αντί να κατεβάω εγώ για το minigun. Λογικά θα σε πετύχαινα. Gimme. Πού είσαι ρε μπρο? Πού κρύφτηκες? Σαν Γιόντα, τα πάμε μπρο. 183 μέτρα κεφάλι. Στην πυρά κάηκες μπρο, στην πυρά. Στην πυρά, με τις και νερωτές. Θα φας και εσύ λίγο κόμπλεξ. Λίγο όχι πολύ. Βασικά, ξέρεις τι. Είναι απλά επειδή δεν είμαι κοντά. Τώρα που θα είμαι κοντά όμως, θα φας ένα κόμπλεξ. Αυτός τι κάνει ρε μαλάκα, τι κάνεις? Γιατί είσαι έτσι? Down κι εσύ. Ωπα ρε, με πέτυχε με τον Deagle ρε. Γενικά είσαι καλό παιχτάκι. Μπράβο. 30 headshot. Δεν σου φάω ακόμα, μην ανησυχείς. Μη βαράς! Κόμπλεξ! Όσο μου πέρα τη στραπ θέλω εγώ μπρο. No. 33, πάμε λίγο 33 κεφάλι. Άπα. Έλα ρε φίλε. Με το που σκοτώνω δεν μου βαράει άλλος. Chill out λίγο, break out. Έλα ρε μπρο. 83.
RPG, bro. Για give me λίγο το RPG. Gimme! Όχι, bro. Bot. GG, brother. Ναι, 64. Δείτε εδώ μαθηματικό. 3000 IQ. Αρχίζει. Bob, let's go, baby. Let's fucking go. I am with rappers and cool rosters, abuse absolute rocker, get smashed like a true rocker. Drive after the soup Oscar, shoot past a few coppers faster than Schumacher. I used to get smashed in the school locker, now I do shows and hoes flash me they two knockers. Rock on.